Εντάξει, θα ήθελα πολύ σήμερα να είχαμε την πρώην Δήμαρχο στη συζήτηση, παρούσα. Δεν είναι εδώ. Μοιραία ο κ. Κουτσάκης θα παίξει το ρόλο του να απαντήσει, ας πούμε, σε κάποια ερωτήματα και σε κάποια θέματα που προκύπτουν πολύ σοβαρά. Λοιπόν, να ξεκινήσω λέγοντας το εξής, έτσι. Ο Δήμος καταρχάς ήταν ακέφαλος, θεωρώ, για 4 χρόνια. Στηρίχθηκε καθαρά σε υπηρεσιακούς παράγοντες, χάρη στους οποίους πληρώνονταν οι μισθοδοσίες, λειτουργούσαν με τον τρόπο που μπορούσαν να λειτουργούσαν οι υπηρεσίες, να παρέχουν τουλάχιστον κάποιες υποτυπώδεις παροχές στους πολίτες. Υπήρχε απώλεια καθοδήγησης και ένα υπηρεσιακό χάος. Οι αρμοδιότητες, υπήρχε σύγχυση αρμοδιοτήτων, κανείς δεν ήξερε τι έπρεπε να κάνει και πότε. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ευθύνη και έφερε το Δήμο στην κατάσταση που βρίσκεται σήμερα. Με τον Καλλικράτη είναι λογικό, όλοι οι Δήμοι είχαν οργανωτικά προβλήματα, διότι ήταν άλλο ξεκίνημα, νέοι νόμοι, νέες αρμοδιότητες. Το θέμα είναι ότι ο Δήμος μας κάθε χρόνο διοριστούσε και πιο κάτω. Και φαίνεται και από τα αποτελέσματα αυτό. Αντί να έχουμε ένα νοικοκύρεμα, είχαμε μια κατάσταση που επιδεινωνόταν έτος με το έτος. Ποια θεωρώ ότι είναι τα δύο μεγαλύτερα αποτυπήματα της διοίκησης Γαϊτάνα. Καταρχάς είναι η αποφυγή της λογοδοσίας, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος, στους πολίτες, έτσι, για τις διαχειριστικές κρίσεις του 2011, του 2012, του 2013. Αντιμετώπισε το Δήμο σαν ένα μαγαζάκι, όπου όταν δεν μας βολεύει κάτι, όταν δεν θέλουμε να απολογηθούμε, να υποστούμε συνέπειες, να βγει η αλήθεια, κοιτάμε πώς θα το μεθοδεύσουμε. Το δεύτερο, και εδώ είναι ίσως και το πιο σημαντικό θέμα των καιρών μας, είναι το εξής. Αν κοιτάξει κανείς τα νούμερα, καταρχάς έχουν ζημιογόνες όλες τις κρίσεις, έτσι. Άλλοι 265.000, άλλοι 197, άλλοι 240 νομίζω. Έχουμε σύνολο από αρχής του Καλλικρατικού Δήμου, σύνολο ζημιών 731.910 ευρώ. Αυτή είναι η ζημιά που έχει υποστεί ο Δήμος στην τριετία. Αν κοιτάξει κανείς τις επιχορηγήσεις, οι επιχορηγήσεις από το 2011, κρατικές επιχορηγήσεις από το 2011 μέχρι το τέλος του 2013, έχουν μειωθεί κατά 42%. Από ποιους έχουν μειωθεί? Κατά 42%. Τι έκανε, ποια είναι η πολιτική ευθύνη εκείνης της διοίκησης, από ποιους στηρίχθηκε εκείνη η διοίκηση για να μπορέσει να αναλάβει το Δήμο, έτσι. Ποιες πολιτικές δυνάμεις ήταν αυτές που την έφεραν σε αυτή τη θέση? Ήτανε μήπως αυτές οι πολιτικές δυνάμεις οι οποίες μείωσαν με 42% μέσα σε μια τριετία της επιχορηγήσης του Δήμου? Πόσο σοβαρό είναι αυτό, έτσι? Και η ζημιά των 731.000 ευρώ, η οποία πάνω στην αξία, την περιουσιακή κατάσταση του Δήμου, όπως αυτή εμφανίζεται από την απογραφή έναρξης του Καλλικρατικού Δήμου, που είναι γύρω στα 45 εκατομμύρια, αυτό είναι περίπου 1,6% στην τριετία. Αν αναλογιστούμε όμως ότι τα πάγια του Δήμου, τα κτίρια, τα έπιπλα κτλ. Είναι 40 εκατομμύρια περίπου, 39 με 40 εκατομμύρια, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι σε 5-6 χρόνια θα πουλάμε τα έπιπλα, τα κτίρια, τα οικόπεδα, τους δρόμους, τους πλατείες, δεν ξέρω τι άλλο, για να υπάρχει Δήμος. Αυτό σημαίνει 731.000 ζημιά σε μια τριετία. Διότι το κυκλοφορούν ενεργητικό δεν θα αρκεί για να καλύψει αυτές τις ζημιές, οπότε τι θα κάνουμε? Θα πάμε και θα εκποιούμε τη δημόσια περιουσία. Άλλωστε αυτός ήταν και ο σκοπός αυτών των κυβερνήσεων που περάσανε, η εκποίηση της δημόσιας περιουσίας, προκειμένου να δημιουργήσουν απασχόληση, έτσι, και να λύσουν το πρόβλημά τους. Μέσω των σχέσεων εργασίας που όλοι γνωρίζουν, που ισχύουν αυτή τη στιγμή στον ιδιωτικό τομέα.
Επίσης, να πω ότι βάσει του μεσοπροθέσμου προβλέπεται ότι για το 2017 και το 2018 θα μειωθούν 3,4% ακόμη οι κρατικές επιχορηγήσεις. Αυτό είναι το έγγραφο που μας στείλει, ο προϋπολογισμός του ΠΕΣΔΑ και η εκτίμηση των κατανομών για τους Δήμους. Το 2016 παραμένει όπως έχει σήμερα και 17-18 μειώνει το 3,4%. Εκεί φαίνεται η πρόθεση που να μας μετατρέψουν σε φοροεισπρακτικούς μηχανισμούς, αυτοδιαχειριζόμενους, ίσως και σε γραφεία ανάθεσης εργασιών σε εργολάβους. Να πάμε παρακάτω. Να ξεκινήσω έτσι με απλά στοιχεία. Για το 2011 να πούμε έτσι, έχουμε κυριότερες παρατηρήσεις του ορκωτού λογιστή, είναι σοβαρά διαχειριστικά προβλήματα στην ίσπραξη των εισόδων κατά τον εορτασμό της Πρωτομαγιάς. Έχει προσθέσει ο κύριος Καλύβας. Όπου έγινε και ένας εξολογιστικός προσδιορισμός ζημίας και υπάρξει παρατηρήσεις. Σε όλα τα έτη ισχύουν αυτά που είπε ο Δήμαρχος περί εσόδων τα οποία δεν βεβαιώνονταν. Δηλαδή, τι σημαίνει δεν βεβαιώνονταν. Την πραγματικότητα δεν την έχω εικόνα μες στα βιβλία μας. Ποια είναι. Δεν φτιάχναμε θεματικούς κατάλογους, δεν είχαμε οφειλέτες. Ένας μπορεί να έχει τραπεζοκαθίσματα, αλλά δεν πέταγε ένας χριστιανός να το δει και να το καταγράψει και να το λογιστικοποιήσει, ας πούμε, αυτό. Και τα λοιπά οργανωτικά προβλήματα τα οποία ισχύουν και για το 2013. Ας μιλήσω όμως καλύτερα γενικότερα. Πιο γενικά για τα έτη. Για το 2012 δεν θα αναφερθώ καθόλου, ισχύουν ό,τι ισχύει και για το 2011 και για το 2013, όσον αφορά τα κύρια προβλήματα. Εγώ θεωρώ ότι η δισέλιδη έκθεση του ορκωτού λογιστή είναι άβρονη. Δεν είναι ένα εργαλείο που θα βοηθήσει τη διοίκηση. Περιορίζεται σε πολύ τελείως διαχειριστικά θέματα, ας πούμε, λογιστικών εγγραφών, 2-3 είναι. Οπότε θα πάω και στο 2013. Στο 2012 το πιο βασικό είναι ότι οι προμηθευτές, οι βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις του Δήμου δεν επαρκούσαν να καλυφθούν από αυτό που λέμε κυκλοφορούν ενεργητικό. Είναι ένας δείκτης ο οποίος έδινε καθαρά ότι θα πάμε για την επιχορήγηση, για την αναζήτηση χρηματοδότησης από το ΠΕΣΔΑ, ούτως ώστε να εξοπλίσουμε τους πιστωτές μας. Λοιπόν, στο 2013 είχαμε, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος, την επιβάρυνση του Δήμου με περίπου 1.248.000 ευρώ από την επιμήκυνση, σε τόκους από την επιμήκυνση του δανείου. Γλιτώσαμε μέσα στους προϋπολογισμούς κάποια χρήματα, αρκετά, που ελάφρυναν τον προϋπολογισμό του Δήμου, αλλά αυτό έχει μεγάλο κόστος από ό,τι φαίνεται για τα επόμενα έτη. Και το οποίο προσπαθούμε να επιλύσουμε μέσω της αναχρηματοδότησης αυτή τη στιγμή των δανειακών μας υποχρεώσεων με το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Έχουμε ένα μεγάλο ζήτημα που ξεκινάει από το 2011, αναφέρεται στο 2011, συνεχίζεται στο 2013, με οφειλές που δεν είναι βεβαιωμένες από αποζημίωση κρίσης του Τσικουράδικου και του Κεντάβου. Αν θυμόμαστε τι είχε γίνει, ο Τσικουράδικος και το Κένταβρο λόγω πολεοδομικών θεμάτων δεν μπορούσαν να δημοκρατηθούν. Τότε πάρθηκε μια απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, εντελώς αυθαίρετα, όπου παραχωρήθηκαν στον κύριο αυτόν, ο οποίος μέχρι τότε τα μίσθωνε. Οπότε αυτό συνέχισε να πληρώνουμε αυτό που λέμε αποζημίωση κρίσης. Από ό,τι φαίνεται και από την έκθεση του ορκωτού λογιστή και από ό,τι έχω ενημερωθεί κιόλας από υπηρεσιακούς παράγοντες, έφυγε από τα κίνητα αυτά τον Οκτώβριο του 2011. Εμείς έχουμε εισπράξει για το ένα μέχρι τον Ιούλιο, μέχρι τον Απρίλιο, αν θυμάμαι καλά, και το άλλο μέχρι τον Ιούλιο, κύριε λογιστή. Τα υπόλοιπα δεν έχουν βεβαιωθεί ποτέ. Και λογικό είναι και πώς να βεβαιωθούν, δηλαδή βάσει του συμβολέου, ας πούμε. Και επίσης,
θέτω ένα ζήτημα για τη διαδικασία η οποία ακολουθήθηκε και γιατί δεν παραπολύθηκε στο κτίριο αυτό και δεν παραπολύθηκε σε έναν άλλο κτίριο. Τι δεν έγινε, ας πούμε, ένας πληρωτικός διαγωνισμός μες στο Δημοτικό Συμβούλιο, με ενδιαφερόμενο. Εμένε νόμιμο η παραχώρηση, έτσι. Είναι νόμιμο η παραχώρηση με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, δείχνοντας ποιος θα είναι μέσα. Σας παρακαλώ, θα πάρετε τον λόγο, κύριε Καταρέλη. Είναι νόμιμο. Επίσης, ερωτήσεις θα γίνουν μετά. Ερωτήσεις θα γίνουν μετά. Ερωτήσεις θα γίνουν μετά. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Γιατί ο λόγος κύριος, από εταιρεία στην οποία ήταν μέλος, χρωστάει στο Δήμο από τον Κένταυρο 295.000 ευρώ μισθώματα με προστασίες. Έχουν πάει 1 εκατομμύριο από το 1994. Το 2013, προς τιμή της υπηρεσίας τόπου που πάλι και κινόταν κιόλας κάτι, του κάνανε αναγκαστική κατάσχεση, έχει προσφύγει στα δικαστήρια και στο δικαστήριο προσκομίζει επιστολές περί μη οφειλής από το Δήμο. Να σας πω και τι έχει γίνει, ακριβώς. Είχαμε στραφεί εναντίον της ομορύθμου εταιρείας, δεν στραφήκαμε όμως ποτέ από το 1994 εναντίον των ομόρυθμων μελών, οπότε έρχονταν με άλλο αφημί και έπαιρνε πίσω εκτήρια, έπαιρνε προμήθειες του Δήμου. Υπάρχουν ευχαριστήριες επιστολές δημάρχων, τα 294 και 90.000, νομίζω τόσα ήταν περίπου, ούτε λόγος ούτε τίποτα, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, οι επιστολές αυτές είναι και στη διάθεση του καθενός. Έχει καταθέσει και στο δικαστήριο άλλος, όπου λέει ότι δεν οφείλει τίποτα στο Δήμο. Σας παρακαλώ. Ναι, εκτός από αυτά τα 3 χρόνια που αναλύονται στην έκθεση της Οικονομικής Επιτροπής, όπου είναι, αν θυμάμαι καλά, τώρα θέλετε να ψάξω να το δω. Ναι, είναι 40.000 για το ένα και κάτι ανάλογο για το άλλο κίνημα. 42.000 και 40 για το Τσικουράδικο και για το Κένταυρο. Έτσι. Λοιπόν, ας φύγουμε από αυτό, ας πάμε τώρα στα βεβαιωμένα στους κλιματικούς καταλόγους που γίνανε το 2013 για τα διάφορα, για τα τραπεζοπαθήματα, για την εισπράξη του δημοτικού φόρου από τους επιχειρηματίες, για τα μισθώματα, για όλα. Λοιπόν, ξέρετε πόσο βεβαιώσαμε. Βεβαιώσαμε 5.575 ευρώ. Αυτά βεβαιώσαμε. Οι χρηματικοί οφειλέτες του Δήμου οφείλανε 5.575 ευρώ. Να πω έτσι, για παράδειγμα, έτσι, τι έχουμε βεβαιώσει εμείς φέτος, μέχρι 16 Ιανουαρίου του 2015. Παρακαλώ, κύριοι συνάδελφοι, κύριοι συνάδελφοι, προσπαθούμε να κάνουμε μια πολιτισμένη συζήτηση. Μην διακόπτετε, θα δοθούμε χρόνο σε όλους τους συμβούλους να κάνουν ερωτήσεις και να απαντήσουν. Για τα ίδια έσοδα μιλάω, έτσι. Τι βεβαιώθηκε φέτος, η υποκατάρτιση του βεβαιωτικού κατάλογου είναι 1.196.000 ευρώ 493 και οριστική βεβαιωτική κατάλογη είναι 712.019,78. Συγκρίνεται το με το 5.000. Όχι, φέτος η υπηρεσία εσόδων βεβαίωσε, έχει οριστικούς βεβαιωτικούς καταλόγους μέχρι 16 Ιανουαρίου 712.019. Κύριοι συνάδελφοι, να τα πούμε τι συμβαίνει. Κύριοι συνάδελφοι, σας παρακαλώ, θα κάνετε ερωτήσεις όσο χρόνο θέλετε. Το θέμα είναι δύσκολο. Δεν υπάρχουν καινούργια και παλιά. Μην διακόπτετε το δίκτυο. Δεν υπάρχουν. Τα παλιά είναι αυτά που έχουν τα παλιά και τα ξαναβεβαιώνεις. Ή αν κάτι το βρεις και το βεβαιώνεις για πρώτη φορά φέτος. Εδώ πέρα υπήρχαν πρόστιμα μέσα σε συρτάρια γραφείο. Υπήρχαν. Τι να σας πω τώρα δηλαδή. Πρόστιμα του ΚΟΚ, πρόστιμα πολεοδομικά. Μισθώματα δεν είχαν βεβαιωθεί, που ήταν από το 2014. Πρόστιμα κοινοχρήστων χώρων από το 2014. Παραβάσεις από το 2012. 0,5 φόρο δημοτικό φόρο. Από πότε. Πήγα μια λίστα στη ΔΟΗ και μου έφερε τα στοιχεία από προχθές, εκτός έχουν τα στοιχεία όλα. Και θα βεβαιωθούν. Ο δημοτικός φόρος, αυτούς που διαφεύγανε τόσο καιρό, θα βεβαιωθεί. Και με τις νόμιμες προσαυξήσεις.
Και εδώ μιλάμε για 80, φανταστείτε μια λίστα με 86 αφημίπηλες στη ΔΟΗ. Αυτή τη στιγμή τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος πληρώνουν από το τέλος είναι γύρω στα 190 από θυμάμαι στο Δήμο. Επίσης έχουμε εφαρμόσει και μια άλλη τακτική. Δεν εξυπηρετείται κανείς ούτε για αδειοδότηση, για μουσική, για τα προσωπικά οτιδήποτε, εάν δεν μας φέρει πλέον τις περιοδικές του δηλώσεις. Και του βεβαιώσουμε τους πόρους. Και επίσης όποιος οφείλει μια δραχμή στο Δήμο δεν εξυπηρετείται. Είναι κάποια πράγματα που οφείλει να τα κάνει ο Δήμος εδώ και χρόνια. Ισχύουν σε όλους τους Δήμους. Λοιπόν, έχουμε προχωρήσει στις νομιμοποιήσεις των διαφόρων κτηρίων και προσπαθούμε επιτέλους να αποτυπώσουμε ορθά τη φορολογική εικόνα και την περιουσιακή κατάσταση, καλύτερα να πω, του Δήμου, ώστε να μπορούμε κιόλας να την αξιοποιούμε με νόμιμα μέσα και όχι αναφέροντάς τη σε ένα πρόσωπο, σε ένα δημοτικό συμβούλιο. Έχουν γίνει συμπληρωματικές δηλώσεις ε2, γιατί έχουν γίνει συμπληρωματικές για το ε9 του Δήμου, να βγουν ακίνητα τα οποία δεν υπήρχαν, να διορθωθούν. Είναι μια δουλειά που πιστέψτε με είναι πολύ χρονοβόρα και δύσκολη και εγώ πραγματικά για το διάστημα που έχω φυτέψει μέσα θέλω να πω ένα ευχαριστώ μεγάλο στους υπηρεσιακούς, στους υπαλλήλους της οικονομικής υπηρεσίας, οι οποίοι πιστέψτε με τραβάνε ένα γολγοθά. Δηλαδή η κυρία Πλεσίνη που είχε οικονομική διευθυντρία κάνει από το πρωί μέχρι το βράδυ στο Δήμο. Ο Δημήτρης Ομπόδας, ο προϊστάμενος των εισόδων, για να βεβαιώσει 1 εκατομμύριο, έχει ματώσει. Και πολλοί άλλοι, μην αναφερθούν σε άλλα ονόματα. Ο Αντρέ είναι και μαζί μας ο Αντρέας ο Μανολάδος, ο οποίος παλεύει από το 11 να φέρει έναν ισολογισμό στο Δημοτικό Συμβούλιο για τον τις 7 Απριλίου του 2015. Μετά από κατάλληλη επεξεργασία, μπορέσαμε και ξεκαθαρίσαμε το αρχείο της ΔΕΗ με τις ηλεκτροδοτούμενες επιφάνειες που είναι αναπαροχή και πλέον στείλαμε στη ΔΕΗ μια ορθή, όσο το δυνατόν βέβαια. Υπάρχουν ακόμα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζονται. Πρέπει να μας βοηθήσει κάποια πράγματα και η ΔΕΗ. Μια ορθή αποτύπωση των ηλεκτροδοτούμενων επιφανειών του Δήμου, ούτως ώστε να μην υπάρχει απώλεια από τα ανταποδοτικά μας τέλη, να μην παρουσιάζονται πλασματικοί προϋπολογισμοί, πλασματικές απώλειες και να γνωρίζουμε, να μπορούμε να κάνουμε μια σωστή εκτίμηση των εσόδων και κατά επέκταση και των εσόδων της υπηρεσίας. Μπορέσαμε στη συνεργασία με την αρμόδια ΔΟΗ και μαζέψαμε τις περιοδικές δηλώσεις όλων των καταστημάτων που οφείλαν στο δημοτικό χώρο 0,5 που αφορά εστιατόρια, καφετέριες κτλ. Έχουμε μόνο μία εκκρεμότητα όχι για τις ατομικές επιχειρήσεις, για τα νομικά πρόσωπα για το 2014, όπου ούτε η ΔΟΗ έχει εικόνα αυτή τη στιγμή από τάξεις. Για τους ιδιωτικούς κατάλογους νομίζω ότι είπα τι έχουμε κάνει και σε τι επίπεδα βρίσκεται η υπηρεσία. Και ένα μείζον θέμα που συζητήθεται από τους ορκωτούς είναι η διαχείριση του νεκροταφείου. Είναι κάτι το οποίο το προγραμματίζουμε, η μηχανογράφηση του νεκροταφείου είναι κάτι που θα αρχίσει άμεσα. Εγώ προσωπικά δεσμεύομαι ότι τη φετινή χρονιά θα ασχοληθώ με το νεκροταφείο, θα λύσω το θέμα της διαχείρισης του νεκροταφείου, θα κάνουμε όλες αυτές τις ενέργειες. Η αλήθεια είναι ότι ήταν τόσα τα μέτωπα που δεν μπορούσαμε να ασχοληθούμε με όλα. Υπάρχει ακόμα πρόβλημα διαχειριστικό, υπάρχουν σημειώματα τα οποία δεν είναι σωστά, δεν υπάρχουν επικοινωνικοί κατάλογοι. Στο στροφυλάκιο δεν έχει γίνει απογραφή ποτέ να δούμε τι υπάρχει μέσα, τι έχει πληρωθεί, τι είναι απλήρωτο. Και γενικότερα υπάρχει ανάγκη για πολύ ενασχόληση με, με αυτήν την επιχείρηση του Δήμου, η οποία είναι και το μεγαλύτερο